Γεια σας, είμαι ο Άγγελος και δίπλα μου κάθεται ο Λέανδρος. Γεια σας. Λοιπόν, είμαστε στο αεροδρόμιο και βρήκα αυτό το αεροπλάνο. Ναι. Λοιπόν, είναι τεράστιο και δεν ξέρω και πώς και αν θα το πετάξω και καλά. Για να δούμε. Μας κυνηγάει και η αστυνομία. Καλά, τώρα Αυτό είναι το μεγαλύτερο αεροπλάνο που έχω δει. Λες να γίνεται να... Γίνεται να το πετάξουμε. Τα άλλα πιο μικρά γιατί δεν μπορούμε να τα πετάξουμε. Ξέρω, εγώ τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Θα κάνω zoom. Αυτό είναι το αεροπλάνο. Μόλις ξεκίνησε η πτήση του. Το αεροδρόμιο εδώ. Τα πολύ μικρά αεροπλάνα. Αυτό μ' αρέσει. Και εμένα δεν έχω ξαναβρει Νομίζω ποτέ. πέφτει. Όχι. Δεν έχω ξαναβρει ποτέ πιο μεγάλο αεροπλάνο. Ούτε έχω δει σε βίντεο ούτε τίποτα. Ούτε εγώ. Νόμιζα πως το πιο μεγάλο ήταν αυτό που βλέπουμε εκεί. Ιδού η πόλη το βράδυ. Ιδού το μεγαλύτερο αεροπλάνο. Κοιτάξτε που κάτω σπάνω. Φτερά, τα πάντα, τέλειο είναι. Χρώματα άσπρο και μπλε. Φαίνεται λίγο σαν γκρι και μπλε. Μάλλον επειδή είναι βράδυ. Ναι, μάλλον επειδή είναι βράδυ. Εκεί είναι το Vinwood. Ναι. Πόλη. Είναι ψεύτικη. Δεν φαίνονται τα γράμματα. Είναι θολά. Ούτε εγώ τα βλέπω πολύ καλά. Είναι αυτά εκεί. Κι άλλο αεροπλάνο. Άμα θέλετε μπορούμε να πέσουμε. Στο βίντεο θα κάνουμε και την έκρηξη του μεγάλου αεροπλάνου χωρίς να βγούμε από αυτό ή να πηδήξουμε στο τέλος. Θα πηδήξουμε στο τέλος. Να το ρίξουμε. Λοιπόν, πάμε. Να το πάει ανάποδα. Πέφτει. Σακατεύτηκα. Πολλές ρόδες έχει. Πού είναι το αεροπλάνο? Να το. Και να το. Ναι, δεν φαίνεται και πολύ. Μπερδεύτηκα. Λοιπόν, τι άλλο. Δεν πειράζει τώρα, συνεχίζουμε λιγάκι. Μας κυνηγάει η αστυνομία. Δεν μας πειράζει. Όπως τα άτομα, αν ήταν τα άτομα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας. Κάντε like Και subscribe. Αν σας άρεσε το βίντεο και γράψτε μας στα σχόλια. Γράψτε μας στα σχόλια για αν θέλετε για βίντεο που θέλετε να πραγματοποιήσουμε. Γεια σας! Γεια σας!